Ναι, έτσι, δικό μας. Αυτό μπορεί να το έχετε ακούσει σε τραγούδι, αλλά δεν έχει καμία σχέση. Ο Καβαδίας δεν έκανε ποίηματα για να μελοποιηθούν, τώρα τα ξεφτυλίσανε. Το τσιμπουδί, να σου το πω, αλλά είναι πολύ μεγάλο. Για πες. Λένε για μένα είναι ναυτικοί που κάνουμε μαζί, πως είμαι κακοτράχαλο το μάρι, διαστραμμένο. Πως οι γυναίκες με έναν τρόπο ύπουλο μισώ και πως με αυτές να κοιμηθώ, τράβαση. Και πως με αυτές να κοιμηθώ ποτέ μου δεν πηγαίνω. Ακόμα να λένε πράγματα φρικτά πάρα πολύ, που είναι όμως ψέματα χοντρά και κατασκευασμένα. Και αυτό που στήχησε σε με πληγές θανατερές, κανείς δεν το έμαθε. Γιατί δεν το έμασε κανένα. Απόψε, τώρα που έπεσε η τροφική βράδια και φεύγουν προστατευτικά το μαραβούτα σπίνι, κάτι με σπρώχνει επίμονα να γράψω στη χάρτη, εκείνο που παντοτινά κρυφή πληγή μου έγινε. Ήμουνα τότε δόκιμος σε ένα λαμπρό προστάρ και ταξιδεύα με Αίγυπτο, γραμμή του Νοτιογαλλία, τότε την εγνώρισα. Σαν άνθρωπος έμοιαζε αλπικό και μια στενή μας έδωσε αδερφική φιλία, αριστοκρατική, λεπτή και μελαγχολική. Κόρη ενός πλούσιου Αιγύπτου που είχε αυτοκτονήσει. Ταξίδευε τη λύπη της σε χώρες μακρινές, ίσως αυτές γινόταν η τιμή της μονής. Πάντα σε εδώ της Μαρσέλου με τους Ιδωσούνα και την Αγία της Άβυλα παράφορα αγαπούσε. Συχνά στίχους απίκαινε θυμμένους γαλλικούς και ώρες πολλές προς τη γαλάζια έκταση κοιτούσε. Κι εγώ μόνο εταίρον εγνώρισα πόνια και είχα μια βουλιψυχή δαρμένη από τα πελάη και κοντά της εξανάβρισκα την παιδική χαρά και σαν προφή της εκστατικός την ακούω να μιλάει. Ένα μικρό της πέρασα σταυρό από το λαιμό και εκείνη να μου χάρισε μεγάλο πορτοφόλι. Ήμουν ο πιο δυστυχισμένος άνθρωπος της γης όταν φτάσαμε σε αυτή που θα έβαλε την πόλη. Και σκεφτόμουν πολλές φορές στα φορτηγά, ως ένα παραστάτη μου και άγγελο φύλακά μου και μια φωτογραφία της στην πλώρη ήταν για μένα όας, που ένα συναντάμε στην καρδιά της άμμου. Νομίζω πως δεν έπρεπε να σταματήσω εδώ. Το χέρι τρέμει, πως αυτός ο γέρας με φλογίζει. Κάτι άρθια εξαίσια τροπικά του ποταμού δρομού και ένα βλακώδες μαρακού παράμερα αγγλίγης. Θα προχωρήσω. Μια βραδιά, σε πρώτο ξυλικό, είχα μεθύσει τρομερά με ουίσκι, τζιν και μπύρα. Και κατά τα μεσάνυχτα, τερκλίζοντας βαριά, το δρόμο που σαν προμεγάλα χαμένα σπίτια επήρα. Εσχρέζιλες τράβαγα εκεί τους ναυτικούς. Κάποιο μόνο παξε απότομα, γελώντας στο καπέλο, παλιά συνήθεια γαλλική του δρόμου των Μορνών. Και εγώ την ακολούθησα σχεδόν χωρίς να θέλω. Μια καμπανή στενή, μικρή, σαν όλες βρωμένη. Οι ασβέστες από τους τοίχους της έπαθαν κομμάτια. Και αυτή η ράκος ανθρώπινου, που μίλαγε βραχνά, με σκοτεινά παράξενα δοκιμισμένα μάτια. Της είπα και έσβησε το φως, έπεσαμε μαζί. Τα δάχτυλά μου καθαρά μέτραναν τα κόκαλά της. Μπορμούσα αψέντη. Ξύπνησα ωραίες λένε οι φοιτητές, μου είσαι σκόρπισε η αυγή τα ροδοπέταλά της. Και όταν την είδα και στο φως αχνό το πρωινό, μου φάνηκε λυπητερή μα κολλασμένη τόσο, που με ένα αδέος αλόκοτο, σαν να είχα φοβηθεί, το πορτοφόλι μου έβγαλε γοργά να την πληρώσω. 12 φράγκα υλικά. Μου έβγαλε μια φωνή και ήταν με εμένα να κοιτά και μια ήταν με εμένα να κοιτά με μάτια στο δούτου μια το πορτοφόλι μου. Μα απόμεινα κι εγώ ένα σταυρό επάνω της σελίδα κρεμασμένο. Ξεχνώντας το καπέλο μου βγήκε τον τρελό. Σαν τον τρελό παθιάκο πατρεκλίζει και χαζεύει. Φέρνοντας μέσα στο αίμα μου μια άρρωστα φοβερή. Που ακόμα βασανιστικά του σώμα μου παιδεύει. Λένε για μένα ναυτική που κάνω μαζί. Πως είμαι παλιωτόμαρο και που στραβάω κοκό. Μ' ανοίξαρα η δύση να με χάσει μπορές. Ο χαιρετός. Ξεχάστηκα πολύ. Ένα μονήρες μαραβού στην όχθη να κοιτάζω. Έτσι, καθώς επίμονα εκείνο με κοιτά, νομίζω πως στη μοναξιά της φυλακή